989. Αμερικανοτσολιάδες, ελβετόψυχοι, αλήτες, ρουφιάνοι, δημοσιογράφοι, ελεύθεροι πολιορκημένοι επαγγελματίες, ήρθεν η ώραν σας. Δούριος ήχος. Η εκπομπή με τον μοναδικό ακροατή και τις ειδικές ατάκες. Καθημερινά στις 12 το μεσημέρι με τον Τζίμι Πανούση. Δούριος ήχος. Με μουσική σαν τη μύγα μες στο θέμα. Παντιέρα Ρώσα, καλησπέρα ακροατή μου. Η πιο μεγάλη απάτη είναι η Ντόρα. Η κοντόρα, η κοράκλα του ψηλού. Λοιπόν, τα πήγαμε πολύ καλά. Ο Τζιπάκος σου είμαι και θα σου κρατήσω συντροφιά μέχρι τις 12:30 με συμπυκνωμένα νοήματα σε κωδικοποιημένες προτάσεις που κάποια στιγμή επιφυλάσσομαι να τα ξεχυλώσω και να σου μιλάω ακατάπαυστα μέχρι να με συγχαθείς. Η σχέση μας, αγάπη μου, έχει οικοδομηθεί στον αέρα με πολύ κόπο. Με πολύ κόπο πρέπει να σου πω, αφού από την αρχή διαλέξαμε οι μπαγάσιδες στο δύσκολο δρόμο της αρπακτής από την ανάποδη. Πολλή δουλειά, πολλή προπόνηση με τη σκαλέτα της εκπομπής να έχει προγραμματίσει μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Να γιατί γεράσαμε μαζί. Γεράσαμε μαζί γιατί δεν παραδοθήκαμε στην ευκολία του διαβόλου. Να πατάς ένα κουμπί και να βγαίνει μια χοντρή περσόνα του χώρου της εφήμερης επιτυχίας και να ταχώνει απαγγέλλοντας ένα οργανωμένο παραλήρημα. Γεράσαμε μαζί, γελάσαμε μαζί και πούς ακόμα. Μας περιμένουν ένδοξες μέρες. Δεν θα αργήσει να ξεψαρώσει ο Γιωργάκης. Έχει αρχίσει ήδη να φουσκώνει σαν μπαγόνι και σε λίγο θα σκάσει στα μούτρα μας. Δεν έχει σκοπό να πάρει μέτρα, από ό,τι καταλαβαίνεις. Ίντσες θα πάρει, αμερικάνικες. Θα μας φορέσει τα μηδενιστικά πηλίκια και θα μας φλωμώσει στις Αμερικανιές, όπως τότε που πήρε τη σκούπα. Θυμάσαι, να σκουπίσει το στάδιο τρομάρα του μετά το συνέδριο του ΠΑΦΟΚ, του Πανελληνίου Φορολογικού Κινήματος. Έχουμε όμως τον τρόπο μας, έτσι αραπάκο, να διαχειριστούμε τις πράσινες φαλιάρες της νέας αλλαγής και να τυθασεύσουμε την πράσινη ανάπτυξη και τα πράσινα άλογα. Τα λόγω ο μεροβριώνει, δες το κορίτσι μου πόσο κρυώνει. Έλα να ανέβουμε κι απόψε στα άστρα για να της φέρουμε χρυσή θερμάστρα. Τα λόγω μεροβριώνει, δες το κορίτσι μου πόσο κρυώνει. Τα λόγω ο μεροβριώνει, φέρ το τσεκούρι μου και το πριώνει και πάμε γρήγορα να κόψω ξύλα, γιατί έχει σύγκριο κι ανατριχύλα. Τα λόγω μερβριώνει, δες το κορίτσι μου πόσο κρυώνει. Τα λόγω ο μερβριώνει, τούτο το σύννεφο με ξαγριώνει και το κορίτσι
κορίτσι προσμένη πάντα με ένα θερμόμετρο που λέει 40. Τα λόγο με βριώνει. Δες το κορίτσι μου πόσο κρυώνει. Τώρα με το Ζήκο στο θρύλο είναι κακομοίρας άμα κλειδώσει. Έχουμε πολλά ελαττώματα, ακροατή μου, αλλά το χειρότερο είναι αυτό που πέφτουμε με τα μούτρα σε οτιδήποτε καινούριο μας γυαλίσει. Και μας γυαλίζουν πολλά, ηθαγενείς. Θυμάσαι τι τραβήξαμε με τα βίντεο κλαμπ μετά τη Χούντα? Κάθε πόλη και στάδιο, κάθε χωριό και τηλεμπανιστήριο. Τώρα την έχουμε δει περίεργα με τις ανεμογεννήτριες. Έχουν πλακώσει εκατοντάδες αλαφουζοειδείς επενδυτές και θέλουν να φυτέψουν παντού ανεμογεννήτριες. Θα γεμίσει ο τόπος. Εν τω μεταξύ, το 90% των υπαρχουσών ανεμογεννητριών είναι χαλασμένες ή παροπλισμένες, το γνωστό δαιμόνιο της φυλής, των δασίτριχων νάνων, έτσι που στείλουν μια μπίζνα για να πάρουν την επιδότηση και στα μισά τα παρατάνε για να ξαποστάσουν στα καφενεία να σκεφτούν την επόμενη δουλειά με γυμνοσάλιαγκες, ας πούμε, που θα τους πουλάνε στις Κινέζες να αυνανίζονται. Πανάκια η ανεμογεννήτρια, πανάκια η ανεμογεννήτρια στη Νέα Ελλάδα του Γιώργου. Μη σου πω ότι θα αντικαταστήσει και τον ήλιο στο έμβλημα, τον πράσινο ήλιο, στο έμβλημα του κινήματος. Δεν μπορώ να πω πού ακριβώς θα πρέπει να τις βάλουν τις ανεμογεννήτριες, έτσι μας έχουν σπάσει τα νεύρα, γιατί είναι μεγάλες και θα αυτοτραυματιστούν. Ας τις βάλουν όμως μπροστά από τα σπίτια τους, στα βόρεια προάστια, και στα βόρεια προάστια που τα πιάνουν και οι βορειάδες και μπορεί να δουλέψουν τα μηχανήματα. Δεν είναι μόνο η χυδαία αισθητική ρύπανση με τους γιγάντιους ανεμιστήρες, κάνουν και ένα εκοφαντικό θόρυβο που σε ακτίνα αρκετών χιλιόμετρων δεν επιβιώνει ούτε πουλί ούτε άνθρωπος. Πολύ δε περισσότερο πουλί που είναι εκφύσεως ενσωματωμένο σε άνθρωπο. Άντε να εξηγήσει τώρα στους πράσινους Χμέρ ότι είναι 1000 φορές προτιμότερο να μας καίει τα σωθικά το μαζούτ από το να καταστρέφονται οι κορυφογραμμές με τους απέσιους